Καλό μεσημέρι σε όλους, εύχομαι να είστε καλά. Είμαι ο Γιάννης ο Καραγιαννίδης, είμαι ένας ανεξάρτητος ερευνητής, παύλα μελετητής, αν θέλετε και βιβλιοφάγος. Μέχρι στιγμής, για να συστηθώ κιόλας, έχω παρουσιάσει πάνω από 1500 εκπομπές στο κανάλι αυτό, πάνω από 500 εκπομπές για θέματα επικαιρότητας, πάνω από 200 εκπομπές σε θέματα χριστιανισμού, πάνω από 150 εκπομπές περίπου για θέματα αρχαίας Ελλάδας και αρχαιολογίας. Οπότε αν σας ενδιαφέρουν αυτά τα θέματα, προτείνω όπως πάντα να κάνετε εγγραφή στο κανάλι αυτό και να έχετε πάντα το νου σας στο καμπανάκι σας, και φυσικά όσοι από σας θέλετε μπορείτε να γίνετε μέλη στο κανάλι αυτό και να βλέπετε τις εκπομπές μου χωρίς ενοχλητικές διαφημίσεις. Τώρα, να πω δύο λόγια για το Ιράν πριν ξεκινήσω με την ανάλυση της σημερινής μας εκπομπής. Αρχικά να πω αυτό που είπα και πριν λίγο, αλλά δυστυχώς δεν είχαμε καλό ήχο. Το Ιράν δεν είναι μια χώρα. Και πάρα πολλοί κόσμος όταν θα ακούσει αυτήν τη δήλωση προφανώς θα αναρωτηθεί τι μπορεί να είναι αν δεν είναι μια χώρα. Το Ιράν δεν είναι μία χώρα. Είναι κάτι άλλο. Και αυτό σας το λέω γιατί πριν από λίγο καιρό έτυχε να επισκεφτώ τη Βουδαπέστη, όπου γνώρισα μία διασπορά Ιρανών, τον Χάμετ, τον Μαρούφ, τον Ιρφάν, τον Χουσεΐν, καταπληκτικά άτομα, τίγκα στο φιλότιμο, και αυτό που μου έκανε τρομερή εντύπωση ήταν η φιλοξενία τους, οι οποίοι δεν μου επέτρεψαν, αν θέλετε, να πληρώσω τίποτα. Τίποτα. Θεωρούσανε χρέος τους και καθήκον τους, σαν μοναδικός και μοναχικός ταξιδιώτης που ήμουνα, ειδικά όμως από την Ελλάδα, να με φιλοξενήσουν και να μην με αφήσουν να πληρώσω. Χρειάστηκε δηλαδή πολλές φορές να τους πιέσω προκειμένου να δεχτούν από μένα χρήματα. Αυτοί είναι οι Ιρανοί. Και σήμερα αυτά που θα σας πω, πιστέψτε με ότι δεν θα βγουν μόνο μέσα από τα βιβλία που διαβάζω, θα βγουν και μέσα από την ίδια τη ζωή και μέσα από τις ίδιες τις εμπειρίες που σχηματίζω κάθε φορά που με βλέπετε ότι καταφέρνω να κάνω ένα ταξίδι. Το Ιράν λοιπόν δεν είναι μια χώρα. Αν δεν είναι μια χώρα, τι μπορεί να είναι, λέτε? Το Ιράν είναι ό,τι είναι και η Αμερική. Και αναφέρομαι στις Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής, και ό,τι είναι και η Κίνα, ό,τι είναι και η Ρωσία, ό,τι είναι και η Οκεανία, η Αυστραλία. Δηλαδή, όσοι ξέρετε γεωγραφία, το έχετε πιάσει. Είναι μια ήπειρος. Δεν είναι μια απλή χώρα όπως την φαντάζονται οι περισσότεροι άνθρωποι. Είναι μια ήπειρος. Είναι μια ήπειρος η οποία έχει τόση μεγάλη γενετική ποικιλία που ο ίδιος αυτός ο άνθρωπος, ο Χάμετ, μου είπε ότι αν δεν μου έλεγες ότι είσαι Έλληνας, θα σε περνούσα για δικό μας παιδί, για Ιρανό. Του εξήγησα φυσικά ότι υπάρχει λόγος που υφίσταται αυτή η ομοιότητα ανάμεσα στους Έλληνες και τους Ιρανούς. Ποια είναι αυτή? Ποιοι είναι αυτοί οι λόγοι? Ο λόγος είναι ότι μετά τον Μεγαλέξανδρο έγινε ένα πάντρεμα κοινωνικό. Σε πολύ μεγάλο βαθμό. Σε τι βαθμό έγινε αυτό δεν μπορούμε να το ξέρουμε και δεν μπορούμε να το καθορίσουμε. Μέχρι και την εποχή λοιπόν του Μεγάλου Αλεξάνδρου μπορούμε να πούμε ότι Έλληνες και Πέρσες λίγο πολύ μπορεί να έμοιαζαν, αλλά διέφεραν γενετικά. Μετά τον Μεγαλέξανδρο όμως αρχίζει και παρατηρείται κάτι. Ένα πάντρεμα κοινωνικό το οποίο αλλάζει ουσιαστικά ολόκληρη τη δομή και την εμφάνιση ακόμα των σημερινών Ελλήνων. Απόδειξη? Έχω απόδειξη. Έχω απόδειξη. Όχι μόνο εγώ. Η εμφάνισή μου. Απόδειξη, και όχι μόνο οι πόντιοι, έτσι. Απόδειξη είναι ότι αν κάνετε τον κόπο να δείτε πώς μοιάζουν, για παράδειγμα, νεαρές κοπελίτσες στο σημερινό Εσφαχάν, το Ισφαχάν που λέμε, στο Ιράν,
θα πάθετε σοκ. Θα πάθετε σοκ. Οι περισσότερες μοιάζουν με τη σημερινή μελαχρινή Ελληνίδα. Το μελαχρινό λοιπόν που έχει η ελληνική μας φυλή σε μεγάλο βαθμό ταυτίζεται με το μελαχρινό του Ιράν και επίσης με το μελαχρινό που αλλού πιστεύετε, της Ιταλίας και που αλλού και της Ισπανίας. Μπορούμε λοιπόν να πούμε ότι Ισπανία, ίσως και Πορτογάλη, αλλά επειδή πήγα Βαρκελόνη και τα είδα, μπορώ να πω ότι Έλληνες, Φοίνικες, Ισπανοί, μερίδα μεγάλη της κεντρικής και νότιας Ιταλίας και το Ιράν έχουν τρομερές ομοιότητες εμφανισιακά. Εντάξει, μιλάω εμφανισιακά. Τώρα, αυτό όσον αφορά το κομμάτι της εμφάνισης και αυτά που μου είπανε οι άνθρωποι εκεί. Τι ξέρουμε για το Ιράν? Εχθρός του Ισραήλ, σκληροπυρηνική κυβέρνηση, ότι δήθεν είναι φονταμενταλιστές. Είναι όμως έτσι τα πράγματα, πιστεύετε? Δεν είναι έτσι. Δεν είναι έτσι. Γι' αυτό και λέω όσα δεν ξέρουμε για τους Ιρανούς και το Ιράν. Σας έλεγα πριν λίγο ότι με αντιμετώπισαν αυτοί οι άνθρωποι τόσο φιλόξενα και φιλότιμα που εγώ σοκαρίστηκα. Έλεγα αυτοί έχουν ακριβώς τον ίδιο τρόπο φιλοξενίας που έχουμε εμείς οι Έλληνες με τους ξένους. Ξένοι ο Ζεύς. Φοβερό, φανταστικό, τρομερό συναίσθημα. Τρομερό συναίσθημα να μην σε ξέρουν οι άνθρωποι και να σου δίνουν αξία μόνο και μόνο που είσαι Ιουνάνι. Προσέξτε το αυτό. Προσέξτε το και θέλω σχόλιο γι' αυτό. Σου δίνουν αξία, όχι μόνο επειδή είσαι μοναχικός ταξιδιώτης, έτσι, αλλά επειδή είσαι Ιουνάνι. Δείτε τι όνομα έχει μείνει ακόμα στα ακούσματα και στα αυτιά αυτών των ανθρώπων για τους Έλληνες. Ότι οι Έλληνες δηλαδή είναι κάτι το εντελώς ξεχωριστό και διαφορετικό από τους υπόλοιπους Ευρωπαίους. Γιατί όμως συμβαίνει αυτό? Γιατί, θα το πω και μάλιστα χωρίς καθόλου ντροπή, γιατί υπάρχουν άνθρωποι σαν και εμένα, φίλε. Γιατί υπάρχουν άνθρωποι σαν και εμένα. Όχι σαν αυτά τα αποβράσματα που δεν θέλω να επεκταθώ, εντάξει, που κυκλοφορούν έξω νεόπλουτοι, κακοί άνθρωποι, εγωιστές, παρτάκιδες, ηλιστές, χωρίς κανένα ίχνος φιλοτίμου, συγγνώμη. Κανένα ίχνος. Δεν ήταν έτσι οι Έλληνες. Και δεν μας τιμούνται και έτσι τους Έλληνες οι ξένοι λαοί, και αυτό είναι κάτι που με στεναχωρεί πάρα πολύ. Και κάθε φορά που βγαίνω στο εξωτερικό, θα τιμήσω τα παντελόνια μου, θα τιμήσω τη χώρα μου, δεν θα μας ρεζιλέψω, δεν θα μας ξεφτυλίσω, πάντοτε θα κοιτάξω να είμαι, πραγματικά το λέω αυτό, πραγματικά το λέω, σαν ένας γνήσιος Έλληνας πρέσβης του ελληνισμού. Και χαίρομαι πάρα πολύ που ο κόσμος, ο ξένος το καταλαβαίνει. Δεύτερον, τι άλλο μου είπε ο Χάμετ, ξέρετε? Γιατί οι άνθρωποι που γνώρισα εκεί μου είπανε κάποια καταπληκτικά πράγματα. Στο βορρά του Ιράν μπορεί να χιονίζει και στον νότο του Ιράν μπορεί να έχει 40 βαθμούς. Θα το επαναλάβω γιατί τα στοιχεία αυτά που θα ακούσετε σήμερα κάποιοι δεν τα έχετε ξανακούσει και μάλλον δεν θα τα ξανακούσετε πουθενά αλλού. Παρά μόνο αν τυχόν τύχει και κάποιοι αρπάξουν από σήμερα από το βίντεο αυτό κάτι και το μεταβιβάσουν σε άλλους. Επαναλαμβάνω, ο λόγος για τον οποίο το Ιράν είναι μια ήπειρος και όχι μια χώρα είναι επειδή στον βορρά, μου λέει ο Χάμετ, εντάξει, μπορεί να χιονίζει και στο νότο και το αντίστροφο φυσικά. Και στο νότο να έχει 40 βαθμούς και να καίγεται ο τόπος. Κάτι άλλο το οποίο δεν ξέρει ο κόσμος για το Ιράν είναι ότι το Ιράν είναι ένα κράτος, έτσι, μια ήπειρος κράτος, το οποίο
έχει νησιά. Έχει και αυτό νησιωτικά συμπλέγματα. Ούτε αυτό το ήξερα. Πάμε όμως παρακάτω, καθώς αυτά που έμαθα είναι τόσο συγκλονιστικά που τρελάθηκα. Αν πάει κάποιος στο Εσφαχάν, το Ισφαχάν που λέμε, υπάρχει τόσος αποκρυφισμός, μυστικισμός, τόση πλούσια αρχιτεκτονική, η οποία μάλιστα συνδυάζει πολλές φορές την επιστήμη της οπτικοακουστικής, δείτε λίγο τι σας λέω τώρα, της οπτικοακουστικής, και μάλιστα ο ίδιος ο Χάμετ μου έδειξε βιντεάκια και φωτογραφίες από το Εσφαχάν και μου έδειξε κάποια μνημεία τα οποία είναι ανεπανάληπτου κάλους και έχουν τόση ομορφιά και φιλοσοφία που λες, είναι δυνατόν αυτά είναι στο Ιράν? Φυσικά και είναι στο Ιράν. Και όχι μόνο αυτό. Να συνεχίσω, έχω να πω κι άλλα. Εσείς, όπως είπα και στην αρχή του βίντεο, θυμηθείτε να κάνετε like για να μπορέσει κι άλλος κόσμος να δει αυτή την εκπομπή. Πάμε παρακάτω. Είναι στο Ιράν οι άνθρωποι τόσο φονταμενταλιστές και τόσο φανατικοί Σία, οι Σιήτες που λένε, οι Άραβες τους λένε Σία, όσο πραγματικά θέλουν κάποιοι να πιστέψουμε? Ούτε φυσικά αυτό ισχύει. Ο Χάμετ μου είπε ότι εμείς οι Ιρανοί ήμασταν το 60 και το 70 πιο Ευρωπαίοι από τους Ευρωπαίους. Και αυτό μου θύμισε την εκπομπή που είχα κάνει για το Αφγανιστάν, την οποία πλέον την έχω κλειδώσει και είναι απαγορευμένο να την δούνε οι Γρεκίλοι. Που για μένα στην Ελλάδα υπάρχουν πλέον χιλιάδες Γρεκίλοι. Εντάξει, ξέρετε τι σημαίνει αυτή η λέξη, έτσι? Λοιπόν, την εκπομπή την έκανα, διήρκησε πάνω από 2,5 ώρες και ουσιαστικά ήταν ένα είδος αποθέωσης, αν θέλετε, για τους Ταλιμπάν, και αυτό γιατί η ιστορία δεν είναι αυτή που μας λένε τα ΜΜΕ και μας έχουν διδάξει. Και σε ένα λεπτό θα σας πω αμέσως για ποιο λόγο τα λέω όλα αυτά. Όπως λοιπόν το 60 και το 70 και το 50 Ιράν και Αφγανιστάν ήταν πολύ πιο μπροστά πολιτισμικά από την μέση ευρωπαϊκή χώρα, και αυτό κάποιους θα τους ξυνήσει και θα τους στεναχωρήσει, λίκνα πολιτισμού όπως μου τα περιγράφει τώρα και η Μαργαρίτα στο live chat, με το που βάλαν το βρώμικο το χέρι τους τα Αμερικανάκια και οι σιωνιστές, εξαιτίας των οποίων έχει δεχτεί και το κανάλι μου μπαν και δεν μπορώ πλέον να προκόψω ως YouTuber, και ο κόσμος μου στέλνει μηνύματα και θέλει να με ενισχύσει και να με βοηθήσει. Δεν θέλω, παιδιά, ούτε να με ενισχύσετε ούτε να με βοηθήσετε. Θέλω να έχετε το νου σας στο καμπανάκι σας, να δείτε αν είναι ενεργό, να βλέπετε κανένα βίντεο. Αυτό θέλω εγώ. Εντάξει, ούτε κλαψιάρης είμαι ούτε τίποτα. Λοιπόν, όσον αφορά τους φανατικούς, την αστυνομία ηθών που πλέον έχει εγκατασταθεί και στο Αφγανιστάν και στο Ιράν, τα πράγματα φυσικά και δεν είναι έτσι όπως μας τα λένε. Η λεγόμενη φρουρή της επανάστασης, με λέει ο Χάμετ, δεν είναι ούτε εκλεκτοί, ούτε έχουν εκλεγεί, ούτε είναι αιρετοί από τον πληθυσμό του Ιράν. Το έχουμε, το έχουμε. Δεν τους διάλεξε κανένας Ιρανικός πολιτισμός, κανένας Ιρανός δεν ψήφισε, κανένας Ιρανός δεν επέλεξε. Εντάξει, οι φρουροί της Επανάστασης να κυριαρχήσουν και να επιβάλλουν αυτήν την αστυνομία ηθών και να κάνουν τα όσα αποτρόπαια κάνουν αυτήν τη στιγμή που μιλάμε και τώρα ακόμα, ιδίως με τις γυναίκες.
το θεοκρατικό καθεστώς. Και προσέξτε λίγο αυτό το ιδίως με τις γυναίκες. Είναι ο λόγος που έχω φάει μπαν, έτσι. Ότι τάσσομαι ξεκάθαρα υπέρ της Παλαιστίνης και του Ιράν. Είναι ο λόγος που με έχουν μπανάρει εδώ και περίπου 1,5 χρόνο. Είναι ο λόγος που εδώ και περίπου 1,5 χρόνο δεν έρχεται και δεν σταυρώνει το κανάλι αυτό νέο συνδρομητή. Λοιπόν, γιατί θέλουνε οι φρουροί της Επανάστασης, που είναι παιδάκια της Αμερικής, εντάξει, εκλεκτοί πράκτορες της Αμερικής, εκπαιδευμένοι πράκτορες της Αμερικής, όπως και οι λεγόμενοι Ταλιμπάν στο Αφγανιστάν, ενώ υπάρχουν οι γνήσιοι Ταλιμπάν και υπάρχουν και οι πράκτορες Ταλιμπάν. Όταν λες λοιπόν τέτοιες αλήθειες στην Ελλάδα, είναι πάρα πολύ δύσκολο για ένα κανάλι να αντέξει. Πάρα πολύ δύσκολο. Και να μην... Εγώ απορώ πως δεν μου το έχουν ρίξει κιόλας. Απορώ. Γιατί προσέχω. Ωραία. Αλλά τη ζημιά που ήταν να μου την κάνουν, την κάνανε. Αντί λοιπόν να βλέπουν τη σημερινή εκπομπή 20-30 χιλιάδες συνδρομητές του καναλιού, που έχω κόσμο στο κανάλι, θα την δούνε μια χούφτα Έλληνες. Και μια χούφτα Έλληνες δεν έγινε τίποτα, παιδιά. Δεν κάνουμε τίποτα έτσι. Πάμε όμως παρακάτω. Ας αφήσουμε την κρίνια, μιας και αυτά είναι γνωστά. Ένα άλλο παράδειγμα που μου έφερε ο Χάμετ, όχι απλά μόνο δηλαδή ότι αυτοί οι άνθρωποι δεν τους έχει επιλέξει κανένας Ιρανός, και έχει πολύ μεγάλη σημασία αυτό. Ότι αυτοί οι άνθρωποι ουσιαστικά, οι λεγόμενοι φρουροί της Επανάστασης, ότι είναι βαλτοί, ωραία, βαλτοί από κάποιους, βαλτοί. Ένα άλλο στοιχείο είναι ότι ο ίδιος ο Χαμενεή, αυτός ο οποίος βγαίνει τώρα και λέει θα ξεπαστρέψω το Ισραήλ και θα κάνω το Ισραήλ και θα το ρημάξω το Ισραήλ και θα σας δείξω εγώ και όλα αυτά, ο παπούκας αυτός που όπως και το Ζελένσκι όλος τυχαίως δεν μπορούν να τον βγάλουν από τη μέση, έτσι δεν είναι? Όλος τυχαίως λοιπόν και το Ζελένσκι και το Χαμενεή, οι Ισραηλινοί, δεν μπορούν να τον βγάλουν από τη μέση. Ωραία. Αν αναρωτιέστε για ποιο λόγο συμβαίνει αυτό, η απάντηση είναι εύκολη. Είναι και αυτός μέρος του παιχνιδιού, ο Χαμενεή. Και αυτό δεν είναι συνωμοσία. Όταν έκανα κουβέντα με τον Χάμετ, μου είπε κάτι απίστευτο. Απίστευτο. Και λέω αυτό δεν γίνεται. Τι μου είπε? Ότι ο Χαμενεή he's not even Iranian. What? Excuse me? Yeah, μου λέει. You heard me right? He is not even Iranian. Δεν είναι, λέει, καν Ιρανός. Κάτσε ρε φίλε. Η κεφαλή της χώρας σου δεν είναι καν Ιρανός? No. Με λέει αυτός. Και του λέω where is he from? Και τι μου λέει? From Iraq. Το καταλαβαίνετε αυτό? Από το Ιράκ. Δεν είναι καν ιρανικής καταγωγής. Το άλλο πάλι που μου κατήγγειλε και μου είπε ο Χάμετ, γιατί κάναμε κουβέντα 5-6 ώρες. Είχα χρόνο για να φύγω από τη Βουδαπέστη από τις 11.30 μέχρι τις περίπου 4.30-5. Είχα 4.30-5 ώρες για να αναχωρήσω από εκεί, εντάξει, και να φύγω πίσω για Ελλάδα. Ωραία. Και έκατσε ο άνθρωπος αυτός, είχε μαγαζί. 5 ώρες έκατσε μαζί μου να μου κάνει παρέα. 5 ώρες. Αυτός και διάφοροι άλλοι φίλοι του. Ποιος το κάνει αυτό? Ποιος το κάνει αυτό? Ποιος?
Ποιος? Δείτε τι ένδειξη σεβασμού και φιλοξενίας έδειξαν σε έναν ξένο άνθρωπο. Μου λέει, φιλέ, είσαι ξένος σε μια ξένη χώρα, μόνος σου. Θα μπορούσα εγώ να είμαι. Θα μπορούσα εγώ να είμαι. Εγώ ντρέπομαι, λέει, να μην σε φιλοξενήσω, γιατί όταν θα πας στην Ελλάδα, τι θα πεις για μένα? Τι θα πεις για μένα? Ότι πήγα σε μια ξένη χώρα κρύα, με κρύο κόσμο. Γιατί κρύοι είναι οι Ούγγροι. Και κανένας δεν φιλοτιμήθηκε να κάνει μια καλή πράξη. Κι όμως έκατσε 5-6 ώρες, μου έκανε παρέα. Και αυτός και άλλα 2 παιδιά. Ήρθε ένα παλικάρι που έκανε delivery, ό,τι πήρα να φάω χωρίς, μόνο που άκουσε ότι είμαι Γιουνάνι, Έλληνας, χωρίς να με έχει γνωρίσει, χωρίς να ξέρει αν έχω ή δεν έχω ήθος. Μόνος του μου κάνει αυτό εδώ, έτσι, το χέρι το βάζει εδώ, χάρηκα για τη γνωριμία και λέει, γιατί αυτά αν δεν τα πω θα πεθάνω, και λέει στον Χουσεΐν που είναι τυλιχτής, ό,τι πάρει είναι από μένα. Ό,τι πάρει είναι από μένα. Ντελιβεράς. Ντελιβεράς. Ένας απλός ντελιβεράς. Δεν με ξέρει, μόλις με γνώρισε, μόλις έμαθε απλά ότι είμαι Έλληνας και το μόνο που είπε είναι, εγώ δεν χρειάζεται να κάνω τίποτα. Βλέπω αυτό εδώ και καταλαβαίνω. Τέλος. Βλέπω αυτό εδώ και καταλαβαίνω, λέει. Και με το που το λέει, του λέω και εγώ το ίδιο. Γιατί με το που τον είδα, τον Ιρφάν, με το που τον είδα, λέω στον Χάμετ, ρε εσύ, τι καλό παιδί που είναι αυτός. Κατευθείαν. Η πρώτη μου κουβέντα, η πρώτη μου κουβέντα. Αυτά πρέπει να συζητούνται έξω, αλλά δεν τα συζητάει κανένας. Αυτά έπρεπε ο κόσμος να μιλάει. Αυτά έπρεπε να λένε μεταξύ τους οι άνθρωποι. Αλλά όλοι είναι με ένα κινητό στο χέρι όλη την ημέρα. Και χαζεύουνε. Και σχηματίζουνε γνώμες άλλων ανθρώπων. Εντάξει. Σχηματίζουνε γνώμες άλλων ανθρώπων. Άνθρωποι που δεν έχουν καν έρθει ποτέ σε επαφή με έναν Ιρανό. 2, 3, 5, 10, 20. Εντάξει. Έχουν σημασία αυτά που λέω. Ο λόγος που ταξιδεύω δεν είναι για το χαβά μου και μόνο. Ο λόγος που ταξιδεύω είναι για να έρθω πάντα ένα βήμα πιο κοντά στην αλήθεια. Εντάξει. Εντάξει. Τώρα, το άλλο που μου είπε ο Χάμετ και μου έκανε πολύ μεγάλη εντύπωση, έτσι, έπρεπε να κάνω αυτήν την άνω τελεία για να καταλάβετε ποιοι είναι οι Ιρανοί, έτσι. Γιατί μπορεί τα ΜΜΕ να μας παρουσιάζουν διάφορα δαιμόνια και διαβόλια ότι είναι, έτσι. Λοιπόν, οπότε μπάνκ σε μπάν εγώ θα τα λέω. Κι ας με βλέπουνε 10 άτομα. Λοιπόν, το άλλο το συγκλονιστικό που μου είπε λοιπόν ο Χάμετ είναι ότι τα παιδιά αυτών των ανθρώπων που τώρα είναι στην κυβέρνηση και το παίζουνε Ιρανοί, έτσι. Γιατί για να είσαι π.χ. Έλληνας πρέπει να έχεις ελληνικές αξίες. Ομοίως για να λέγεσαι Ιρανός πρέπει να έχεις τις ανάλογες ιρανικές αξίες. Ωραία. Τα παιδιά αυτών των ανθρώπων που είναι τώρα στα ενία της κυβέρνησης του Ιράν δεν μένουν στο Ιράν,
Γιατί δεν μένουν στο Ιράν τα παιδιά αυτών των ανθρώπων? Υπάρχει λογική εξήγηση και γι' αυτό. Ξέρετε που είναι τα παιδιά αυτών των ανθρώπων? Εκεί που είναι και των δοσύλλογων της Ελλάδας. Γιατί και εδώ στην Ελλάδα, στο Ιουνανιστάν, έχουμε και εδώ πολλές δοσύλλογες οικογενειούλες. Συστημικές οικογένειες. Τα παιδιά τους πηγαίνουν στα καλύτερα πανεπιστήμια, πηγαίνουν στα καλύτερα κολέγια ιδιωτικά από πρώτη δημοτικού μέχρι και την τρίτη λυκείου, έτσι και ούτω καθεξής. Λοιπόν, δεν τα αφήνουν τα παιδιά τους να πάνε σχολείο με τα υπόλοιπα τα παιδιά. Υπάρχει πάντα προστασία από ειδικούς πράκτορες του Ιράν, αν όχι και κάποιος επιβλέπων από τη CIA. Και τα παιδιά αυτά με το που γίνουν 18 έχουν φύγει έξω. Σας θυμίζει κάτι όλο αυτό? Επαναλαμβάνω, απαντήστε μου στα σχόλια μόλις τελειώσει η εκπομπή. Σας θυμίζει κάτι αυτό? Παντού το παιχνίδι είναι στημένο και γίνεται με τους ίδιους βρώμικους, πονηρούς όρους. Παντού. Παντού. Άρα λοιπόν θα πω κάτι. Αν αυτοί που έχουν τα ενία του Ιράν τώρα δεν είναι οι ίδιοι τους φιλοϊρανοί, έτσι, και είναι δοσύλλογοι, ωραία μέχρι εδώ, ένα και ένα κάνουν δύο. Γιατί ο Χάμετ ουσιαστικά μου λέει ότι ο Χαμενεή και οι υπόλοιποι φρουροί της Επανάστασης και όλα αυτά τα κοπρόσκυλα του συναφιού είναι, δεν θα τους χαρακτηρίσω. Θα κάνω υπομονή. Δεν θα τους χαρακτηρίσω. Λοιπόν, καταλαβαίνετε όμως ότι αυτοί οι άνθρωποι μάλλον, να πούμε κατά 99%, θέλετε να είμαι λίγο πιο, να είμαι σήμερα λίγο πιο τέτοιος, λίγο πιο χαμηλά την μπάλα, να πούμε κατά 90%. Αν λοιπόν αυτοί οι άνθρωποι κατά 90% είναι μαριονέτες, puppets της Δύσης, πιστεύετε ότι όντως αυτό που συμβαίνει τώρα ανάμεσα στο Ιράν και το Ισραήλ είναι αληθινό? Θέλω σχόλιο. Ναι ή όχι? Ναι ή όχι? Πιστεύετε ότι αυτό που συμβαίνει τώρα ανάμεσα στο Ιράν και το Ισραήλ, έτσι, είναι αληθινό? Το άλλο δεν σας κάνει καθόλου εντύπωση? Είμαι ο μοναδικός Έλληνας στην Ελλάδα που του κάνουν αυτά εντύπωση. Ποιο πράγμα? Ότι η Μοσάτ, ρε φίλε, η Μοσάτ μπορεί και τρυπώνει συνεχώς τόσο εύκολα στο Ιράν, το οποίο Ιράν μας το παρουσιάζουν σαν μια χώρα ήπειρο, η οποία είναι όπως η Ρωσία, δεν μπαίνει μέσα, υποτίθεται, τίποτα αν δεν έχει, όχι δίπλο τσεκαριστή, εγώ θα πω 10 τσεκαριστή. Τι γίνεται? Και μπαινοβγαίνει η Μοσάτ. Θέλουν να μας τους δείξουνε, ρε, θέλουν να μας δείξουνε ότι οι Ισραηλινοί, έτσι, τώρα θα τα πω παιδιά, κι ας με έχουν μπαναρισμένο, χέστηκα, αλλά θέλουν να μας δείξουν οι Ισραηλινοί ότι είναι η γαμάωμά της ιστορίας. Οι Ισραηλινοί που μέχρι το 48 δεν είχαν κράτος, θέλουν να μας δείξουν ότι είναι η γαμάωμά της ιστορίας. Λοιπόν, θα σου πω τι είναι οι Ισραηλινοί. Αν δεν είχανε μαμά Αμερική, αν δεν είχανε, εντάξει, τους Άραβες γύρω γύρω που τους βοηθάνε,
αν δεν είχανε όλο το σιωνιστικό το λόμπι, αν δεν είχανε τη διασπορά, το χρήμα, αν δεν είχανε το μέσο να διαφθείρουν και να πιέζουν οικονομικά και να βάζουν economic hitman να σκοτώνουν κόσμο, και αν δεν είχανε φυσικά το Iron Dome, σήμερα Ισραήλ δεν θα υπήρχε. Σήμερα Ισραήλ δεν θα υπήρχε. Αν δεν σήκωναν συνεχώς οι Αμερικάνοι αεροπλανοφόρα, εντάξει, αεροπλανοφόρα, για να βοηθήσουν το κράτος τους, γιατί ουσιαστικά είτε λέμε Αμερική είτε λέμε Ισραήλ, Αμερική νούμερο 2, έτσι, είναι το ίδιο πράγμα. Είναι το ίδιο πράγμα. Ωραία. Αν λοιπόν δεν είχαν την αμερικανική τη στήριξη, τίποτα από όλα αυτά δεν θα είχαν καταφέρει. Εγώ θα σας πω, όχι η Χαμάς, όχι η Χαμάς. Η Χεσμπολάχ μόνη της θα τους είχε ρημάξει. Και ναι, αυτό που γράφει η Γεωργία, έχουν και τη Γερμανία. Έχουν και τη Γερμανία, όντως. Έτσι, αν δεν είχαν και τη Γερμανία. Λοιπόν, τα λέω καλά, τι λέτε? Τα λέω καλά, πολύ καλά τα λέω. Αν δεν τα λέω καλά, τι να πω? Να με κεραυνώσει ο Δίας. Να με κατακεραυνώσει. Που δεν νομίζω ότι θα το κάνει. Νομίζω ότι τα λέω πάρα πολύ καλά, πολύ αντικειμενικά και πολύ σωστά. Θα μείνω στο σημείο το συγκεκριμένο που έλεγα πριν λίγο. Ότι πώς γίνεται η Μοσάτ να μπαινοβγαίνει σε μία από τις πιο φονταμενταλιστικές χώρες του κόσμου? Πώς γίνεται αυτό? Τι, τόσο πολύ μοιάζουνε για Ιρανοί? Βάζουνε πλαστές ταυτότητες και όλα αυτά, κάνουνε χειρουργία. Εγώ ξέρετε τι θα ήθελα να βλέπα? Εγώ πραγματικά το λέω αυτό. Πραγματικά το λέω. Θα ήθελα να βλέπα επί ίσης όρης, εντάξει, ισοδύναμα, τι θα έκανε το Ισραήλ αν, για παράδειγμα, λέω τώρα εγώ, ερχόταν αντιμέτωπο με τη Συρία. Δεν θα πω με την Ελλάδα. Δεν θα πω με την Ελλάδα. Εντάξει. Δεν θα πω επίσης με τους Κούρδους. Θα πω με τη Συρία. Θα πω με το Λίβανο. Αλλά προσέξτε, ίσους όρους, όχι τώρα Αμερικανο τέτοια, να τους στηρίζουν, να τους βοηθάνε τα πάντα όλα. Λέω καθαρά και μόνο μόνοι τους τι θα κάνανε. Πεπισμένος είμαι ότι θα έχαναν. Πεπισμένος είμαι. Αν δεν είχαν την Αμερική όλα αυτά τα συστήματα πληροφόρησης και AI που έχουν τώρα, γιατί έχουν ρίξει τα πάντα οι Ευρωπαίοι στο Ισραήλ. Μάλιστα πριν από λίγες ημέρες έλεγε ένας Γερμανός, και θέλω λίγο όσοι είστε από Γερμανία να το προσέξετε αυτό το σημείο, έτσι. Έλεγε λοιπόν πριν λίγες μέρες ένας από Γερμανία, Israel macht für uns die ganze Dreckarbeit. Senin Allah'ın θα το έλεγα εγώ στα τουρκικά. Λοιπόν, όσοι είστε από Γερμανία, πείτε κανένα φίλο σας Τούρκο να σας μεταφράσει αυτό το καντήλι που έριξα. Senin Allah'ın. Λοιπόν, και γιατί θα το έλεγα εγώ Senin Allah'ın? Γιατί λέει αυτός τώρα, το Ισραήλ κάνει όλη τη βρωμοδουλειά για εμάς τους Ευρωπαίους. Israel macht für uns die ganze Dreckarbeit. Δηλαδή τους Παλαιστίνιους που ουσιαστικά τους εκαθαρίζει και τα πάντα γίνονται για τα πετρέλαια, για να μπορούν οι Ευρωπαίοι να έχουν φτηνά πετρέλαια,
Γιατί μετά που τρελάθηκε ο Βλαδίμηρος και μπήκε στην Ουκρανία και ανεβήκα τα πάντα στο Θεό, σου λέει πρέπει με κάποιον τρόπο να είμαστε εμείς οι ελεγκτές των πετρελαίων και της Λιβύης και του Ιράκ και του Ιράν. Όλα πρέπει να ελέγχονται από τους Ευρωπαίους. Και ποιος κάνει, πιστεύετε εσείς, αυτήν την βρωμοδουλειά? Για ποιο λόγο δηλαδή το Ισραήλ είναι ο εκλεκτός λαός του Θεού αυτή τη στιγμή? Επειδή είναι πνευματικό καταφύγιο? Επειδή είναι χριστιανοί? Επειδή αυτοί οι άνθρωποι είναι όλοι πνευματικοί άνθρωποι? Όχι φυσικά. Όχι φυσικά. Επειδή είναι ο φορέας έκφρασης, αν θέλετε, όλης της δυτικής σιωνιστικής ιμπεριαλιστικής κουλτούρας. Τέλος. Τέλος. Αυτό ακριβώς είναι το Ισραήλ. Δεν είναι τίποτα άλλο. Αυτό είναι. Τι άλλο μπορεί να είναι? Τι έχει συνεισφέρει? Τίποτα στην ανθρωπότητα. Με εξαίρεση κάποια φωτεινά μυαλά, όπως ο Γκίντεον Λίβαη, ο Γιδεών Λεβί. Το ξέρετε? Γαμάτος τύπος. Γαμάτος. Πριν 10 χρόνια έλεγε ότι το Ισραήλ είναι ένα. Να το πούμε λίγο με πρότυπα Β' Παγκοσμίου Πολέμου. Είναι ένα χιτλερικό, νεοναζιστικό, επεκτατικό, γενοκτονικό μόρφωμα. Δεν το λέω εγώ. Δεν το λέω εγώ. Δεν το λέω εγώ. Εγώ αγαπάω το Ισραήλ. Δεν το λέω εγώ. Το λέει ο Γκίντεον Λίβαη, ο Γιδεών Λεβί. Και το είπε σε ένα φόρουμ, το οποίο φόρουμ γινόταν για να δείξουνε, φόρουμ λόμπι Ισραηλινό, για να δείξουνε αν τυχόν το Ισραήλ βλάπτει τις Ηνωμένες Πολιτείες και αν οι Ηνωμένες Πολιτείες βλάπτουν το Ισραήλ. Το πιστεύετε αυτό? Oh yes. Και όσον αφορά το γεγονός ότι σήμερα ακόμα, τώρα 2025, μόνο και μόνο που παραμένω ακόμα μπαναρισμένος, δεν με ξεμπανάρουνε. Παιδιά, δεν με ξεμπανάρουνε με τίποτα. Έτσι. Και να δω και πώς θα πάει το νέο μου το κανάλι, που μετέφερα όλα μου τα βίντεο περί χριστιανισμού. Γιατί αυτό εδώ πέρα πλέον, ό,τι ανεβάζω. Έτσι. Τελείωσε. Ο λόγος λοιπόν που σήμερα ακόμα και τώρα κάποιοι Έλληνες συνεχίζουν και κάνουν διαδηλώσεις υπέρ της Παλαιστίνης και χαρακτηρίζουν όλο αυτό το ζήτημα γενοκτονία, είναι επειδή εδώ και περίπου 2 χρόνια, άντε 1,5 χρόνο, υπάρχει ένα άτομο στο ελληνικό διαδίκτυο, να είναι καλά η μάνα που με γέννησε, που έκραζε συνέχεια το Ισραήλ. Θα σας πω τι παρατήρησα, για να καταλάβετε ότι αυτή η χώρα δεν είναι απλά και μόνο ότι την κυβερνάνε Ταλιμπάν. Έτσι. Λοιπόν, είναι κάτι ακόμα. Αναφέρομαι σε εμάς εδώ. Έτσι. Ότι όλοι όσοι βγαίνουν, και αυτό είναι φοβερό, όλοι όσοι βγαίνουν στα ελληνικά τα social media, και αυτό το έχω παρατηρημένο,
πώς γίνεται, πείτε μου εσείς. Το επώνυμο Μίλλερ δεν είναι εβραϊκό, είναι γερμανικό και σημαίνει μιλωνάς. Μίλλερ, μήλος, Μίλλερ, μιλωνάς. Εντάξει, μια διόρθωση κάνω. Στον έπος 1940, ο οποίος έγραψε ένα άστοχο σχόλιο, δυστυχώς, το διέγραψα. Εντάξει, λοιπόν, θα το επαναλάβω αυτό που πήγα να πω. Δεν υπάρχει, γιατί αγαπάνε την τσέπη τους και το κανάλι τους. Δεν είναι σαν και εμένα μαλάκες να δεν κινδυνεύσουνε. Σου λέει τώρα ο άλλος, να μην πω τώρα το όνομά του, ο Μουστακαλής, ο ειδικός. Έχει γνώση ο άνθρωπος, δεν λέω ότι δεν έχει γνώση. Δεν το λέω ειρωνικά ειδικός. Είναι ειδικός. Είναι ειδικός, αλλά ξέρετε τι με ενοχλεί? Με ενοχλεί ότι αυτός ο ειδικός που βγαίνει, ο Έλληνας και πολλοί άλλοι που τον ακολουθούν και κάνουν γεωπολιτική ανάλυση και όλα αυτά και λένε θα γαμηθούμε, θα πεθάνουμε, πάρτε ψώνια, κάντε αυτό, κάντε εκείνο, πόλεμος, σοκ και δέος, θα πεθάνουμε όλοι μαζί, θα καταστραφούμε, έρχεται πουτσα, πεθαίνουμε όλοι παιδιά, τελειώσαμε. Λοιπόν, το Ισραήλ απειλείται, το Ιράν βομβαρδίζει με βαλιστικούς πυράβλους, όλα αυτά έτσι, και τους βλέπετε με μια ατελείωτη μανία να κάνουνε, να πω και σχεδόν λαγνία, να κάνουνε τρομοειδησεογραφία. Και τα μαλακισμένα, τα καθυστερημένα, τα τσουτσέκια, οι μπινέδες πάνε και τους βλέπουνε. Τα μαλακισμένα, τα τσουτσέκια, οι άχρηστοι, οι καρεκλοκένταυροι, οι πολυθρονοκένταυροι κάθονται και τους δίνουνε 50 και 100.000 προβολές για κάθε διήμερο, τριήμερο αυνανιστικό βίντεο που βγαίνουν και λένε τι? Αυτά που λέγανε χθες οι ειδήσεις. Και δεν εννοώ ότι δεν υπάρχουν καλοί γεωπολιτικοί αναλυτές. Υπάρχουνε. Αλλά για ποιο λόγο τους κράζω και τους βρίζω τόσο πολύ? Και για ποιο λόγο τους ταχώνω έτσι? Πρώτον, γουστάρουν να πικάρουν μονίμως τον εγκέφαλό σας και την αμύγδαλη για να είσαστε όλοι συνεχώς στο πόδι, τσιτωμένοι, αγχωμένοι και ότι αύριο θα γαμηθούμε όλοι μαζί πανηγυρικά. Αυτό είναι το νούμερο 1 που με ενοχλεί πάρα πολύ σε αυτούς τους ανθρώπους. Το νούμερο 2 είναι ότι σχεδόν όλοι, με εξαίρεση κάνα 2, βλέπεις το Open που είναι ένας κύριος, δεν λέω παραπάνω, ωραίος, νομίζω ξεκινάει από Α το επώνυμό του. Λοιπόν, όλοι βλέπουν τις γεωπολιτικές εξελίξεις με ένα through the lens of Israel, θα λέγαμε. Through the lens of Israel, έτσι. Δηλαδή, μέσα από τη ματιά του Ισραήλ. Και φυσικά και της Ελλάδας. Έτσι. Λοιπόν. Πώς τα εξηγείτε αυτά? Πώς τα εξηγείτε όλα αυτά? Πιστεύετε εσείς ότι τυχαία, εγώ που έχω 55.000 κόσμο στο κανάλι, το βίντεο μου αυτή τη στιγμή το έχουν δει 350 αντί για 3.500? Απαντήστε μου. Μην είστε τεμπέληδες. Απαντήστε μου. Μην βαριέστε να μιλήσετε, να κοινοποιήσετε. Πείτε μου εσείς, γιατί το βίντεο που κάνω τώρα εγώ με τόσο κοινό
δεν το έχουν δει ήδη 3.500 και το έχουν δει μόνο 350. Μάλιστα λέω και την αλήθεια, έτσι. Το πώς το έχουν δει μέχρι τώρα. Λοιπόν, εντάξει. Γιατί συμβαίνει αυτό? Γιατί η γραμμή στην Ελλάδα είναι συγκεκριμένη. Δεν μπορείς να βγαίνεις τώρα και να μιλάς με καλά λόγια υπέρ του αφγανικού λαού ή του ιρανικού λαού. Δεν γίνεται ρε θετικέ εσύ να βγαίνεις και να εκθιάζεις τη φιλοξενία και τη φιλοτιμία που σου έδειξαν 4-5 άγνωστοι άνθρωποι στη Βουδαπέστη. Θα σας πω όμως κάτι πριν κλείσω, το οποίο για μένα είναι ίσως το σημαντικότερο όλων, και να θυμηθούμε να κάνουμε like, παιδιά. Εντάξει. Ξέρουμε ότι τα συμφέροντα της χώρας μας είναι με τις Δύσεις, είτε το θέλετε κάποιοι είτε όχι. Εντάξει, καληνύχτα. Φύγε και εσύ από το κανάλι. Φύγε και εσύ από το κανάλι. Έδειξες και εσύ τώρα τι είσαι. Εντάξει. Τα συμφέροντα μας είναι με τη Δύση. Λοιπόν, είμαστε όμως και άνθρωποι. Ευτυχώς εμείς. Τουλάχιστον για μας ισχύει. Για άλλους δεν ξέρω. Εντάξει, για άλλους δεν ξέρω. Για να σας κάνω λίγο μια ερώτηση πριν κλείσω. Και θέλω ειλικρινά την απάντησή σας, αφού θα κλείσω την εκπομπή, να μου την γράψετε κάτω στα σχόλια, όχι του live chat. Εντάξει, όχι στο live chat. Μόλις τελειώσω την εκπομπή, γράψτε μου κάτω από το βίντεο αυτό που θα σας ρωτήσω. Αν ήμουνα στη Βουδαπέστη, έτσι. Γιατί ο θετικός δεν έχει μόνο καρδιά, δεν έχει μόνο κάκαλα, έχει και μυαλό. Λοιπόν, ακούστε πάρα πολύ προσεκτικά αυτό που θα σας ρωτήσω. Πόσοι είμαστε μέσα? 118-120. Πολύ ωραία, μου αρκεί. Συγκεντρωθείτε λοιπόν όλοι και ακούστε προσεκτικά την ερώτηση που θα σας κάνω. Σας είπα στην αρχή της εκπομπής ότι στη Βουδαπέστη, καλησπέρα και στη Λίτσα, δέχτηκα τέτοια φιλοξενία από τους Ιρανούς που δεν έχω δει ποτέ στη ζωή μου, ούτε καν στην Ελλάδα, έτσι. Ούτε καν στην Ελλάδα, ούτε καν. Έλα τώρα, απάντησέ μου ειλικρινά, φίλε μου και φίλοι μου. Απάντησέ μου ειλικρινά. Αν το εστιατόριο αυτό που πήγα και έφαγα και οι Ιρανοί μάλωναν για να μην αφήσω δεκάρα τσακιστή εκεί, έτσι, το είχαν οι Ισραηλινοί και όχι οι Ιρανοί, τι πιστεύετε θα ήταν the outcome που λένε και οι Αμερικάνοι? Ποιο πιστεύετε θα ήταν το αποτέλεσμα? Θα με είχαν φιλοξενήσει οι Ισραηλινοί? Θα μου είχαν κάνει το τραπέζι 3-4 φορές? Θα με είχαν κάνει παρέα 4-5 ώρες που ήμουνα μόνος μου σε μια ξένη χώρα και ήμουν σε ένα παγκάκι μόνος μου, γιατί 11 η ώρα πρέπει να φύγω από το δωμάτιο και μέχρι τις 7 η ώρα δεν είχα που την κεφαλή κλείνει που λένε, δεν είχα που να πάω, έτσι. Και όμως αυτοί οι άνθρωποι που ήταν εκεί στη Βουδαπέστη, οι Ιρανοί, όλοι έκατσαν μαζί μου και με φιλοξενήσανε. Επαναλαμβάνω, αν αυτοί οι άνθρωποι εκείνη τη στιγμή ήταν Ισραηλινοί και όχι οι Ούγγροι, γράψτε ρε, και όχι οι Ιρανοί, γράψτε, θα με είχαν φιλοξενήσει το ίδιο. Θα μου είχαν κάνει παρέα 5-6 ώρες. Θα με είχαν τιμήσει, βάζοντας το χέρι στην καρδιά και λέγοντας χάρηκα πολύ που σε γνώρισα. Θα τα είχαν κάνει όλα αυτά, ναι ή όχι? Τι πιστεύετε? Εγώ σαν Γιάννης λέω, Τούρκος θα το έκανε. Κοιτάξτε, αυτά που λέω τώρα δεν υπάρχουνε. Αυτά που λέω τώρα δεν υπάρχουνε. Δεν θα τα ακούσετε από κανέναν μαλάκα άλλο YouTuber. Κανέναν. Κόβω τα αρχίδια μου.
Τούρκος θα το έκανε. Αλβανός θα το έκανε. Ιρανός θα το έκανε. Λιβανέζος θα το έκανε. Σύριος θα το έκανε. Ισραηλινός δεν θα το έκανε. Ισραηλινός δεν θα το έκανε. Τελειώσαμε.